Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Ξανά στο ραντεβού μας με το Χωρίς Μακιγιάζ και σήμερα έχουμε κάτι πρωτότυπο και πολύ ωραίο. Δύο νέα παιδιά της πόλης κυκλοφόρησαν το πρώτο τους CD. Τίτλος του On Air Myths Untold, δηλαδή μύθοι και ιστορίες του αέρα. Είναι κοντά μας για να μιλήσουμε για αυτό το CD και ένα DVD που χαρίζουν μαζί με το CD ο Κώστας Σαμψώνας και ο Ακίμ Κόντρας. Καλώς ήρθατε στο Χωρίς Μακιγιάζ. Καλησπέρα σας. Χρόνια πολλά και καλή χρονιά στους τηλεθεατές. Να αρχίσουμε από σένα, Κώστα. Εδώ γεννήθηκε στο Αγρίνιο, έτσι? Ναι, γεννήθηκα στο Αγρίνιο. Πήγα δημοτικό σχολείο στο 5ο δημοτικό, στο 1ο γυμνάσιο. Είσαι γέννημα Θρέμα εδώ. Ναι, θα μπορούσαμε να το πούμε έτσι. Ναι. Ιωακίμ, εσύ μας ήρθες από το Ετωλικό. Εγώ γεννήθηκα Ετωλικό. Λόγω της δουλειάς του πατέρα μου που ήταν εργοδηγός, γύρισαμε αρκετές περιοχές της Ελλάδος πριν καταλήξουμε στο Αγρίνιο. Και στο Αγρίνιο ήρθες μικρός όμως, δεν ήρθες πρώτη γυμνασίου? Ήρθα στη Δευτέρα γυμνασίου. Ναι. Και έβγαλες εδώ. Κάποια στιγμή ήρθατε, ο Κώστας πρώτα, σε επαφή με τη μουσική. Ναι. Πώς έγινε αυτό? Βασικά η μουσική μου άρεσε από πολύ μικρός, γενικώς. Ως ενασχόληση ξεκίνησε, θα έλεγα, το 1977-78, εκείνη την εποχή. Εκείνη την εποχή άρχισα να σκέφτομαι ότι θέλω να μάθω κάποιο όργανο και γενικά να ασχοληθώ με τη μουσική όχι σε επίπεδο ακούσματος, αλλά σε επίπεδο πιο έντονης δραστηριότητας. Αποφάσισες δηλαδή να γίνεις παίχτης, να μάθω κάποιο όργανο, γενικά να ασχοληθώ με τη μουσική ως επιστήμη, αν μπορώ να το πω έτσι. Και αυτά. Ναι, αλλά η ζωή σε οδήγησε αλλού, θα τα πούμε στη συνέχεια. Ιωακίμ, και εσύ σίγουρα άκουγες μουσική, αλλά επειδή έχεις κάνει τους στίχους των τραγουδιών, πότε άρχισες να γράφεις, ας πούμε, ποίηση ή τραγούδια, αν έγραφες από τότε? Οι πρώτες ανησυχίες έρχονται, όπως και στους περισσότερους ανθρώπους, στην εφηβική ηλικία, όπου είχαμε τα πρώτα μουσικά ακούσματα, όχι τόσο πολύ όσο ασχολείσαι αργότερα με τα ελληνικά πράγματα, αλλά κυρίως με τα ξένα, όταν είσαι έφηβος, όπως συμβαίνει και στην εποχή μας άλλωστε. Και επειδή ήθελα να μπω ακόμα πιο βαθιά μέσα σε αυτό που άκουγα, ασχολήθηκα πάρα πολύ και με τα λόγια δηλαδή των τραγουδιών που άκουγα. Οπότε γνώριζα από μικρός αγγλικά και ασχολήθηκα πολύ. Οπότε και αυτή η ανησυχία μου βγήκε στο γράψιμο. Υπάρχουν αρκετά σιτάρια με διάφορα γραπτά. Τα οποία περιμένουν τη σειρά τους. Ναι. Όπως πιστεύω και οι μισοί Έλληνες. Έτσι. Οι μισοί είναι ποδοσφαιριστές, το 1/3 είναι μουσική και οι άλλοι είναι τραγουδιστές. Ναι. Και τώρα τελευταία θέλουν να πάνε, ας πούμε, σε reality. Ναι. Έτσι γίνεται. Εκείνη την εποχή αρχίζεις και μαθαίνεις κάποιο όργανο, έτσι δεν είναι? Ναι. Μαθαίνεις μπουζούκι. Ναι, ξεκίνησα με κλασική κιθάρα. Ναι, όχι μόνο μπουζούκι, ναι. Ναι, πήγα στο μπουζούκι. Μαθαίνεις γενικά μουσική? Γενικά, ναι, γενικά. Ασχολήθηκα με πλήκτρα, με αρμόνια synthesizer. Κάποια στιγμή, το 1993, συναντήθηκα και γνωρίστηκα με τον κύριο Γκίκα, τον Κώστα Γκίκα, τον Λοκαριάνο. Έχει μια μουσική σχολή εδώ στο Αγρίνιο. Συνεργαστήκαμε μαζί, πήρα τις απαραίτητες γνώσεις και εφόδια που απαιτούνται για να μπορέσω να φέρω εις πέρα στο συγκεκριμένο έργο τουλάχιστον. Να αρχίσεις να γράφεις μουσική. Βέβαια, ναι. Να γυρίσουμε λίγο πίσω όμως, φεύγεις από το Αγρίνιο και πας στην Αθήνα. Και τι κάνεις εκεί? Ναι, στην Αθήνα πήγα για τις σπουδές που έχω κάνει, οι οποίες είναι σπουδές ηλεκτρονικών υπολογιστών. Και εκεί την εποχή μόνο στην Αθήνα μπορούσες να βρεις κάποιες ιδιωτικές σχολές που είχαν την. Τότε δεν υπήρχε ούτε πανεπιστήμιο. Τίποτα, δεν υπήρχε ούτε πανεπιστήμιο, μόνο το ΕΛΚΕΠΑ και κάποιες ιδιωτικές σχολές. Μιλάμε για αρχή της δεκαετίας του 80. Ναι. Εσύ, Ιωακίμ, φεύγεις από το Αγρίνιο, πας και εσύ στην Αθήνα. Εγώ πήγα στην Αθήνα, σπούδασα μηχανολόγος. Τότε ασχολήθηκα και με κάποιες παρέες που παίζανε μουσική. Στην αρχή ξένα, αγόρασα την πρώτη μου ηλεκτρική κιθάρα. Παίζεις και εσύ μουσική δηλαδή? Παλιότερα, τώρα όχι τόσο πολύ. Έχω ασχοληθεί με άλλα πράγματα, έχω σκουριάσει λίγο στα μουσικά. Αλλά πολύ γρήγορα και εμείς το γύρισαμε στο λαϊκό βέβαια, γιατί είδαμε ότι είχε πέρασει εκεί στο φοιτητόκοσμο και έτσι μπλέξαμε λίγο πολύ με όλα.
Να σας ρωτήσω, με δημοτικό τραγούδι, Ιωακίμ, καθόλου είχατε επαφή? Ακούς δημοτικό τραγούδι? Οπωσδήποτε είχα ακούσματα και από τους γονείς μου και από τους παππούδες και οι γιαγιάδες. Αλλά όπως είπα και προηγουμένως, στην εφηβική ηλικία και τουλάχιστον μέχρι να φτάσει σε μια όριμη ηλικιακά κατάσταση, δεν σε ενδιαφέρει. Το σνομπάρουμε λίγο το δημοτικό τραγούδι. Όχι, δεν το σνομπάρουμε, απλά δεν το έχουμε σε πρώτη προτεραιότητα. Πιστεύω ότι όταν οριμάσουν τα πράγματα μέσα στη μουσική, τότε ανακαλύπτεις τη μαγεία του δημοτικού τραγουδιού και της παράδοσης της μουσικής, η οποία είναι τεράστια στην Ελλάδα. Να εξηγήσουμε ότι όταν μιλάμε για δημοτικό τραγούδι, δεν λέμε αυτά τα ψεύτικα, ψευτοδημοτικά ας πούμε τραγούδια, μιλάμε για ουσιαστική και γνήσια δημοτική Ακριβώς. μουσική. Μιλάμε για λαϊκή όπως ήταν βέβαια παλιότερα, δηλαδή παραδοσιακή μουσική, η οποία και εκφράζεται ανάλογα και με τον τόπο της Ελλάδος σε πάρα πολλές μορφές. Έρχεστε λοιπόν, συναντιέστε στο Αγρίνιο, είστε φίλοι και το πρώτο πράγμα που σας ενώνει είναι ο αεροαθλητισμός. Είστε και οι δύο υπτάμενοι, ας πούμε, στο παραπέντε. Ναι. Πες μου, Κώστα, είναι επικίνδυνο άθλημα? Εγώ πιστεύω πως εάν τηρείς τους βασικούς κανόνες ασφαλείας, είναι το πιο ακίνδυνο άθλημα που μπορεί να κάνει ο άνθρωπος. Πιο επικίνδυνο είναι να περπατάς στον δρόμο. Αλλά μιλάμε πάντα να τηρείς τους 2-3 κανόνες, τους βασικούς κανόνες ασφαλείας. Βασικό. Ιωακίμ, που εσύ είσαι καλύτερος από τον Κώστα, έτσι. Έχεις πάει και στην εθνική ομάδα και στο εξωτερικό. Έχεις κάνει και μια εκπομπή στην Ερτρία, έτσι. Ναι, έχουμε κάνει κατά καιρούς διάφορες εκπομπές. Γιατί έχεις συμμετοχές με την εθνική ομάδα του παραπέντε. Ασχολήθηκα περισσότερο με αυτό γιατί με συνεπήρε. Η αλήθεια είναι αυτή. Κατάφερα και πήρα όλα τα πτυχία, έγινα εκπαιδευτής. Μπήκα και αρκετές φορές στην εθνική ομάδα, όπως και φέτος είμαι πάλι. Αρκετοί αγώνες στο εξωτερικό, όπως και στην Ελλάδα. Κύπελα, διακρίσεις, αλλά αυτά δεν έχουν. Πολλές νίκες. Ναι. Δεν έχουν τόσο σημασία όσο έχει σημασία, ας πούμε, η βιωματική κατάσταση αυτό που κάνεις. Δηλαδή είναι κάτι τελείως το διαφορετικό, κάτι που το θες να το κάνεις συνέχεια. Δηλαδή, οι στίχοι που έγραψες εκφράζουν τα συναισθήματα ενός ανθρώπου που πετάει, δηλαδή από εκεί ήταν τα ακούσματα, γιατί μιλάμε για μύθους και ιστορίες του αέρα, ας πούμε. Σαφώς ανταποκρίνονται πάνω σε αυτά τα βιώματα τα οποία ζεις κατά τη διάρκεια της πτήσης και πριν και μετά. Δεν θα μπορούσα να γράψω σε καμία άλλη περίπτωση. Έχεις γράψει και ένα τραγούδι που μιλάει για το μύθο του Δεδάλου και του Ικάρου και για την πτήση, την γνωστή, η οποία είναι και ένας αλληγορικός μύθος. Ναι. Ένα πολύ ωραίο τραγούδι. Η αλήθεια είναι, ο στίχος αυτός είναι αλληγορικός, δεν αναφέρει βέβαια τα ονόματα του Δέδαλου και του Ικάρου, επίτηδες. Γιατί θέλαμε να ξεφύγουμε λίγο από αυτό καθ' αυτό τον αρχαίο μύθο και θέλαμε να πιάσουμε την ουσία του. Αυτό δηλαδή που θέλει να δώσει στον άνθρωπο την απόλυτη ελευθερία, το ότι δεν υπάρχουν δεσμά, το πνεύμα του ανθρώπου πρέπει να φεύγει, πρέπει να εξαπλώνεται παντού.
διόρθωσέ με αν κάνω λάθος, πρώτα γράφτηκαν οι στίχοι ή πρώτα η μουσική και μετά η στίχη? Στα περισσότερα κομμάτια γράφτηκε πρώτα η μουσική και μετά η στίχη. Το μόνο κομμάτι που υπήρχε γραμμένη μουσική και η στίχη και μετά γράψαμε μουσική ήταν το Race to Goal. Ναι. Στην πλειοψηφία ήταν γραμμένα τα μουσικά θέματα. Και είναι συνηθισμένη τακτική αυτή, ή το ένα ή το άλλο, δηλαδή συνήθως ναι, πολύ λίγοι δουλεύουν μαζί, ας πούμε, συνθέτης και μουσικός. Όχι, μια αρμονική συνεργασία είναι ό,τι καλύτερο. Στην προκειμένη περίπτωση, επειδή είχα ξεκινήσει με βασικό σχέδιο να είναι ορχιστρικά όλα τα κομμάτια, απλά στην πορεία διαπίστωσα ότι είναι καλύτερα να υπάρχει και ο στίχος και έτσι προέκυψε αυτή η δουλειά. Είναι πολύ καλό γιατί είναι και μερικά κομμάτια χωρίς στίχους, είναι και μερικά με στίχο, ότι βρίσκει στο CD ό,τι θέλει ο κάθε... Ναι, έκρινα σκόπιμο ότι είναι καλύτερα να υπάρξει αυτός ο συνδυασμός για να μπορεί και ο ακροατής να ακούει άνετα όλο το CD και να μου δώσει και εμένα τη δυνατότητα να εκφράσω αυτό που θέλω έτσι όπως το θέλω. Η μουσική σου εκφράζει αυτά τα συναισθήματα του πετάγματος, ας πούμε, και ποια συναισθήματα είναι αυτά, τι νιώθεις δηλαδή όταν πετάς, που πέρασε βασικά, και στη μουσική σου? Βασικά ήταν ένα παιδικό όνειρο η ενασχόληση με τον αθλητισμό. Μάλλον με την πτήση θα έλεγα, γιατί είχα δώσει και στη σχολή Ικάρων. Παρεμπιπτόντως το αναφέρω. Ωστόσο, αυτό έγινε εφικτό το 1990 με το Αλεξίπτο Πλαγιάς. Τα συναισθήματα είναι η ικανοποίηση ότι πέτυχες αυτό ένα άπιαστο παιδικό όνειρο, με τα δεδομένα της εποχής εκείνης μιλάμε, άπιαστο, ότι η προοπτική του κόσμου από ψηλά είναι εντελώς διαφορετική. Είναι ένα συγκεκριμένο συναίσθημα το οποίο είναι λίγο δύσκολο να το καταλάβει ο απλός άνθρωπος που δεν έχει τύχει να κάνει αυτό το πράγμα. Η ελευθερία, και στους αγώνες και η όρεξη, ναι, η επιθυμία της νίκης. Βεβαίως, βεβαίως. Όλα αυτά ξεκινάνε όμως από την προετοιμασία. Έχετε γράψει ένα πολύ ωραίο τραγούδι που λέγεται Race to Call, δηλαδή to Cold, η αρχή δηλαδή, η προετοιμασία μάλλον του αγώνα. Βασικά ο τίτλος έχει την έννοια του αγώνας για στόχο. Για τον τερματισμό. Για τον τερματισμό. Γιατί αυτός είναι ο στόχος δηλαδή. Ναι. Και το συγκεκριμένο κομμάτι έχει μια ιδιόμορφη φιλοσοφία όσον αφορά το μουσικό σενάριο, θα το πω έτσι. Εκφράζει όλη τη διαδικασία σε έναν αγώνα, όπως είναι η προετοιμασία για το ξεκίνημα, η ένταση κατά τη διάρκεια του αγώνα, η ηρεμία και η χαλάρωση που αισθάνεσαι όταν έχει τελειώσει και φυσικά όταν έχει πιάσει και το στόχο. Flying pilots in the sky.
Ιωακίμ, γιατί αγγλικός στίχος? Κοίταξε, Καλά, βέβαια πρέπει να πούμε ότι ξέρεις πολύ καλά αγγλικά, αλλά γιατί? Υπάρχουν αντικειμενικές δυσκολίες στο να γράψεις σε μια γλώσσα η οποία σίγουρα δεν είναι η μητρική σου. Από την άλλη μεριά όμως, λόγω των μεγάλων δεσμών που έχουμε και με αθλητές στο εξωτερικό, σε όλες τις χώρες, έχουμε πάρα πολύ καλές επαφές. Πιστεύουμε ότι πρέπει να απευθυνθούμε εκτός από τα εγχώρια πράγματα και στην παγκόσμια κοινότητα των αλεξιπτωτιστών και γενικότερα των αεραθλητών. Οπότε πιστεύουμε ότι ο αγγλικός στίχος, μιας πλέον που και στην Ελλάδα τα αγγλικά έχουν γίνει κοινός τόπος, σχεδόν όλοι πλέον γνωρίζουν, ειδικότερα οι νέες γενιές. Άρα λοιπόν μας βόλευε καλύτερα να γράψουμε στα αγγλικά. Ναι, βόλευε και η μουσική που έχει γράψει ο Κώστας. Η μουσική είναι μια πάρα πολύ ωραία μουσική επένδυση, εκφράζει τα συναισθήματα των αεραθλητών, που πιστεύω όμως πολύ άνετα θα ταιριάζει και καθαρά ελληνικό στίχο σε αυτή τη μουσική. Να πω όμως κάτι, να προσθέσω κάτι, ότι ο αγγλικός στίχος προέκυψε και σαν αποτέλεσμα του γεγονότος ότι την πρώτη παρουσίαση, μέρος του συγκεκριμένου έργου, την κάναμε κατά τη διάρκεια του Πανευρωπαϊκού Πρωταθλήματος Παραπέντε, που έγινε το 2004 στα Καλάβρητα. Λόγω της έννοιας του πανευρωπαϊκού. Που θα είναι και ξένος κόσμος, για να τα ακούσει. Ο περισσότερος κόσμος ήταν ξένος και θέλαμε να έχουμε τη δυνατότητα προσέγγισης έτσι πιο μεγάλη. Ναι, εντάξει, εξηγείται τότε, είναι καλύτερο. Σε καμία περίπτωση δεν στον πάνω από την ελληνική γλώσσα. Εδώ στους Ολυμπιακούς Αγώνες τραγούδισε και αγγλικό στίχο. Εξάλλου έχουμε πάρα πολύ υλικό που αναφέρεται σε ελληνικό στίχο και κάποια στιγμή πιστεύουμε ότι θα βρει και αυτό τον δρόμο του. Θα το ευχηθούμε αυτό. Υπάρχει, Κώστα, εσύ έχεις σπουδάσει υπολογιστές και είσαι από τους πιο επιτυχημένους επιχειρηματίες και γνώστες στην πόλη μας. Ο αναλογικός ήχος, δηλαδή η τεχνολογία, έφερε επανάσταση. Βεβαίως έχει φέρει επανάσταση. Έχουν γραφτεί υπέρ και κατά πολλά πράγματα. Εσύ τι θα διάλεγες, αναλογικό ή φυσικό ήχο? Εγώ θα διάλεγα συνδυασμό και των δύο. Η αλήθεια είναι ότι η καταιγιστική εξέλιξη της τεχνολογίας μας έχει δώσει πάρα πολλές δυνατότητες να μπορούμε να κάνουμε πράγματα που πριν μερικά χρόνια θα ήταν αδιανόητα να τα κάνει ο άνθρωπος. Αλλά σε καμία περίπτωση από μόνο του δεν αρκεί. Ένας συνδυασμός του αναλογικού ήχου με τον ηλεκτρονικό ήχο, σε κάποια σημεία που αυτό επιτρέπεται και είναι εφικτό, είναι το καλύτερο κατ' εμέ πράγμα που μπορεί να κάνει κάποιος για να πετύχει ένα πολύ καλό αποτέλεσμα. Είναι ένα πράγμα το οποίο το κάναμε και εμείς στο συγκεκριμένο project και πιθανώς και σε επόμενα project. Δηλαδή η τεχνολογία βοηθάει, ας πούμε. Πάρα πολύ. Και αν την γνωρίζεις τόσο καλά όσο την ξέρεις εσύ. Ναι. Κυρίως βοηθάει σε χρόνο. Παλιότερα δηλαδή για να κάνουν μια ανάλογη μουσική παραγωγή πάρα πολύ χρόνος θα μπορούσε να χαλαστεί σε αυτό το πράγμα. Τώρα σε ό,τι αφορά το ψηφιακό ήχο γίνονται όλα πολύ πιο γρήγορα. Δηλαδή ποιες είναι οι δυσκολίες παραγωγής ενός CD σήμερα? Εδώ στο Αγρίνιο μιλάμε. Τι δυσκολίες είχατε εσείς και πιθανόν θα τις έχουν και όποιοι άλλοι ακολουθήσουν το παράδειγμά σας? Οι δυσκολίες καταρχήν δεν υπάρχει στούντιο εδώ. Δηλαδή χρειάστηκε πάρα πολλές φορές να πάμε στην Αθήνα για να ολοκληρώσουμε όλη αυτή την εργασία. Πάρα πολλές ώρες δουλειάς εδώ, προετοιμασίας και κατόπιν ταξίδι στην Αθήνα, στο στούντιο, επαγγελματικά πλέον, εγγραφές, ρετουσάρισμα, mastering, πάρα πολλά πράγματα. Δηλαδή ακόμη δεν υπάρχει η τεχνική υποδομή εδώ στην πόλη μας για μια τέτοια παραγωγή? Σε μικρότερες μορφές, όχι σε τόσο μεγάλη μορφή όσο είναι κάποια μεγάλα επαγγελματικά στούντιο στην Αθήνα. Έχεις γράψει ένα στίχο για ένα τραγούδι, «Η τελευταία πτήση». Τι συμβολίζει αυτό, τι θες να πεις με αυτό το τραγούδι? Είναι λίγο μελλοντολογικό θα έλεγα, αλλά χωρίς να βλέπω τα πράγματα απαισιόδοξα, απλά τα βλέπω ρεαλιστικά. Βλέπουμε ότι πλέον η καταστροφή την οποία ο άνθρωπος προκαλεί στον πλανήτη είναι τεράστια. Κάποια στιγμή ο πλανήτης θα πει στον άνθρωπο όχι, δεν μπορείς άλλο να ζήσεις εδώ, οπότε σίγουρα θα αναζητήσει λύσεις έξω από τη γη.
Αυτή είναι λοιπόν μια ιστορία η οποία λέει για την τελευταία πτήση του ανθρώπου στο διάστημα προς εξέβρεση εναλλακτικής λύσης για τη βιωσιμότητά του. Ελπίζω εμείς να μην αντιμετωπίσουμε αυτό το πρόβλημα. Ναι, και εγώ το ελπίζω. Ελπίζω κανείς, όχι μόνο εμείς, κανείς να μην αντιμετωπίσει αυτό το πρόβλημα. Πιστεύω ότι θα υπερισχύσει η λογική κάποια στιγμή και θα υπάρξει μια αρμονική συνεργασία ανθρώπου με τη φύση. Αυτό είναι το ζητούμενο. Κάποια στιγμή. Τώρα μπορεί να είναι σε 10, σε 20, σε 800 χρόνια, δεν το ξέρω. Και βέβαια να πούμε ότι οι τραγουδιστές, οι μεγάλοι τραγουδιστές, ο Sting και οι άλλοι, ο Bono, κάνουν μεγάλες προσπάθειες προς αυτό το στόχο, με τα τραγούδια τους, με τις συναυλίες τους. Η ευαισθητοποίηση του κόσμου είναι ένα πράγμα το οποίο μας αφορά όλους. Άρα και το δικό σας CD θα βοηθήσει προς αυτή την κατεύθυνση. Ναι, έτσι πιστεύουμε και γι' αυτό το συμπεριλάβαμε μέσα στο συγκεκριμένο πακέτο. Αν σε πτήση αναφέρεται και αυτό, εντάξει, είναι λίγο διαφορετικό από το υπόλοιπο, αλλά είναι μέσα στο ίδιο κτήμα. Σίγουρα ο απλός κόσμος το έχει καταλάβει αυτό. Έχει την ευαισθησία του να καταλάβει τι ζημιά προκαλούμε στον πλανήτη. Αλλά δυστυχώς ακόμη κάποια μεγάλα οικονομικά συμφέροντα δεν είναι έτοιμα να δεχθούν μια τέτοια μεγάλη αλλαγή. Ας ελπίσουμε ότι θα βάλουν μυαλό. Πριν μερικές μέρες έγινε η πρώτη επίσημη παρουσία του CD. Ήμουνα εκεί, μεγάλη ανταπόκριση του κόσμου. Την περιμένατε εσύ, Κώστα? Η αλήθεια είναι ότι στις βασικές μας σκέψεις όταν ξεκινήσαμε να κάνουμε αυτό το έργο ήταν ότι θα θέλαμε την ανταπόκριση τουλάχιστον της τοπικής κοινωνίας. Πιστεύω ότι την περιμέναμε. Με πολύ μικρά ερωτηματικά. Εσύ, Ιωάκημ? Ναι, βέβαια, γιατί όχι. Από τη στιγμή που έχεις προετοιμαστεί καλά και έχεις κάνει μια σοβαρή δουλειά, δεν νομίζω ότι θα είναι αναπάντεχο να δεις ο κόσμος να ανταποκρίνεται. Γιατί βλέπουμε ότι και πουλιέται και παίζεται και στους σταθμούς και θα παίξουμε τώρα και εμείς στην τηλεόραση και πρέπει να εξηγήσουμε ότι στόχος σας κυρίως είναι να βγάλετε τα έξοδα, γιατί εσείς δεν ζείτε από αυτή τη δουλειά, έχετε τις δουλειές σας, θέλετε να βγάλετε τα έξοδα, έτσι δεν είναι? Σαφώς. Για να... Αυτό με το μοναδικό στόχο να μας δώσει ένα ερέθισμα να συνεχίσουμε, αυτό και μόνο. Για να δούμε το σχετικό βίντεο. Αυτό ήταν το βίντεο. Είδατε πόσο ο κόσμος ήταν χαρούμενος και ανταποκρίθηκε. Θέλω τώρα να σας ρωτήσω τη γνώμη σας. Πιστεύετε ότι μπορούν να επιβιώσουν τέτοιες παραγωγές υψηλού επίπεδου και μεγάλου μεγέθους στην επαρχία? Τα τελευταία χρόνια υπάρχουν οι δυνατότητες, λόγω αυτού που είπαμε και προηγουμένως, ότι πλέον η ψηφιακή τεχνολογία έχει απλουστεύσει τόσο πολύ τα πράγματα που πραγματικά μπορεί κάποιος, όταν έχει το μεράκι και τη διάθεση και έχει και την έμπνευση του στίχου στη μουσική, μπορεί σιγά σιγά να κάνει μια μουσική παραγωγή και με πολύ καλό επίπεδο. Παρατηρούμε ότι ήδη εδώ στο Αγρίνιο κάτι μικρά γκρουπ σε διάφορα στυλ, και λαϊκό και μοντέρνο και σε jazz, και ήδη δουλεύουν στην πόλη και βγάζουν μεροκάματο, ας πούμε.
Επιτέλους έπρεπε να γίνει και αυτό, γιατί υπήρχαν μόνο 2 εστίες στην Ελλάδα, η Αθήνα και η Θεσσαλονίκη, όπως ξέρουμε. Τώρα τα τελευταία χρόνια βλέπουμε όμως πολλές άλλες επαρχιακές πόλεις έχουν πραγματικά δημιουργήσει πάρα πολλές εστίες που μπορεί ο κόσμος, η νεολαία κυρίως, να εκφραστεί μουσικά. Κώστα, γιατί δεν πήγατε σε μια μεγάλη εταιρεία? Γιατί είμαι σίγουρος ότι αν τους το δίνατε, αυτοί θα το παρουσιάζανε, γιατί ήταν πολύ καλή δουλειά. Κοίταξε να δεις, οι εταιρείες έχουν τα δικά τους μέτρα και σταθμά όσον αφορά την παραγωγή ενός μουσικού έργου. Εμείς θέλαμε να το παρουσιάσουμε χωρίς την παραμικρή αλλίωση ή επέμβαση οποιοδήποτε υπευθύνου marketing μιας εταιρείας, όπως το σκεφτήκαμε. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να κινηθούμε, και επειδή είχαμε και τη δυνατότητα βέβαια, να κάνουμε μόνοι μας την παραγωγή και να φτάσουμε σε αυτό το αποτέλεσμα. Ωστόσο, στο μέλλον δεν αποκλείεται μια συνεργασία με κάποια εταιρεία σε οποιοδήποτε επίπεδο. Δηλαδή δεν είναι συνηθισμένες οι εταιρείες να κάνουν αυτού του είδους τις παραγωγές, να το πούμε έτσι. Ναι. Δεν θέλατε να αλλοιώσουν την προσπάθειά σας. Ναι, βασικό, πολύ βασικό πράγμα, και πιστεύω ότι είναι αυτό το οποίο θα δώσει στο έργο την πνοή που χρειάζεται για να ανέβει. Να γίνει γνωστό στον ευρύ κόσμο και να αρέσει και στον κόσμο. Σας έχω παρακολουθήσει και έχω παρακολουθήσει και αγώνες παραπέντε με το Αλεξίπτωτο, και έχει γράψει εκεί με έναν πολύ ωραίο στίχο. Είναι πράγματι έτσι. Νιώθεις ότι αυτοί οι άνθρωποι περπατάνε στον αέρα. Airwalker, ουρανοπερπατητές, ας πούμε. Είναι και ο τίτλος του τραγουδιού. Skywalker. Ναι. Skywalker. Έτσι το σκέφτηκες? Είναι λίγο περίεργο συναίσθημα το να κρέμεσαι από μια πτέρυγα η οποία αποτελείται από κάποια τετραγωνικά υφάσματος και μερικά σκηνάκια. Στην ουσία νιώθεις ότι πραγματικά περπατάς στον ουρανό. Είναι μια πανάλαφρη κατασκευή, ούτε καν τη νιώθεις, οπότε νιώθεις πραγματικά έτσι. Νιώθεις ότι είσαι ένας διαβάτης των ουράνιων δρόμων, ας το πούμε έτσι. Και όλα αυτά τα συναισθήματα που σε πλημμυρίζουν είναι εύκολο μετά να τα αποδώσεις, πιστεύω, στο χαρτί. Τουλάχιστον όταν έχεις τον κατάλληλο ίστρο. Για να ακούσουμε το τραγούδι. Walking the unknown paths on the atmosphere, into the secret roots of the traveling winds. The destination is of nowhere, and your thoughts at the superior feel of the heights. No one can feel the way you do the moment your feet leaves the grounds behind. No one can touch you when you're up there, riding the wind, because you dared. Clouds reflect the sun rays on your face. Forests and mountains passes in a hurry under. Birds show you the way to win your race, but stay away from gust and thunder. Day dies in a bloody sky,
Να ρωτήσω κάτι τώρα. Έχεις γράψει και άλλους στίχους, έχεις έτοιμους και άλλους στίχους? Όπως πάρα πολλοί Έλληνες, όπως είπαμε και πριν, υπάρχουν στα σετάρια αρκετά πράγματα, τα οποία δεν ξέρω αν κάποτε θα βγουν στην επιφάνεια, αν όμως χρειαστεί μπορεί και να γίνει. Εσύ τι λες, Κώστα? Εγώ είπα ότι με μια σχετική υποστήριξη από τον κόσμο έχουμε υλικό να βγάλουμε έξω και θέλουμε να το βγάλουμε γιατί έχει πολύ ενδιαφέρον, δεν θέλω να μπούμε τώρα σε λεπτομέρειες. Πιστεύω ότι θα αξίζει ο κόπος για τον κόσμο να μπορέσουμε να το κάνουμε αυτό. Μαζί με το CD δωρίζεται και ένα DVD, δηλαδή μια οπτικοποίηση, θα έλεγα, των τραγουδιών. Ναι. Αυτό πρέπει να έχεις βάλει εσύ το χεράκι σου, γιατί είσαι μάστορας σε αυτά, Κώστα. Η αλήθεια είναι πως ναι. Γιατί το κάνατε αυτό? Καταρχήν θέλαμε να δώσουμε ένα περισσότερο ερέφισμα στον καταναλωτή να ακούσει τη μουσική. Απ' την άλλη, επειδή έχουμε κάποιο υλικό προσωπικό αεραθλητικό, είχαμε εύκολα τη δυνατότητα να το κάνουμε αυτό. Βέβαια θέλαμε να νιώσει και ο κόσμος όσο μπορεί μέσα από αυτή τη διαδικασία κάποια πράγματα, όπως νιώθουμε εμείς, να δει πώς είναι τα πράγματα από ψηλά, να μπει λίγο στην όλη φιλοσοφία τη δική μας και να καταλάβει καλύτερα κάποια πράγματα. Μου επιτρέπεις, Κώστα? Ναι, βεβαίως. Η συγκεκριμένη μουσική παραγωγή δεν απευθύνεται καθαρά και μόνο σε αεραθλητές. Ναι, αυτό δηλαδή, πρέπει να σημειωθεί βεβαίως. Αυτούς δηλαδή που ούτως ή άλλως γνωρίζουν το τι συμβαίνει εκεί πάνω και τι συναισθήματα σε διακατέχουν. Ο απλός όμως ο κόσμος που μπορεί και ούτε καν να έχει ακούσει τι σημαίνει αλλαξίπτωτο πλαγιάς ή παραπέντη ή οποιαδήποτε άλλη αεραθλητική συσκευή, είναι πολύ πιο εύκολο να μπει στο νόημα, θα δει τι είναι αυτό πρώτα και μετά θα ακούσει τη μουσική η οποία επενδύει πλέον την εικόνα. Άλλωστε, τελευταία όλα τα τραγούδια που κυκλοφορούν γίνονται βιντεοκλίπ, δηλαδή οπτικοποιούνται. Ναι, είναι μια ωραία ιδέα. Βλέπεις ένα ωραίο θέαμα και ακούς και τη μουσική τους άρεσε. Με τη διαφορά όμως ότι εμείς έχουμε ξεφύγει λίγο από την έννοια του κλασικού βίντεο. Ναι, βέβαια. Πιστεύουμε ότι είναι πιο ουσιαστικό. Πρώτα-πρώτα είναι πρωτότυπο. Ναι, έτσι πιστεύουμε. Είναι πολύ πρωτότυπο. Ναι. Δηλαδή, και μπορεί να το δει κάποιος περισσότερες από μία φορές. Ναι. Συνήθως ένα βίντεο κλιπ. Εκτός από τη μουσική. Στον ελεύθερο χρόνο που πιστεύω ότι είναι λίγο και για τους δυο σας, με τι ασχολείστε? Ας πούμε, ποδόσφαιρο βλέπετε? Εγώ παρακολουθώ. Είμαι σίγουρος ότι είσαι με την ΑΕΚ, έτσι? Με την ΑΕΚ. Λόγω του πατέρα σου, ο οποίος θα σε είχε κρεμάσει αν ήσουν άλλη ομάδα. Δεν ξέρω, κάτι συμβαίνει, ας πούμε, και το επώνυμο Σκόνδρας το ακολουθεί πάντα η ΑΕΚ, ας πούμε. Δεν υπάρχει περίπτωση Σκόνδρας να είναι και κάτι διαφορετικό. Εσύ, Κώστα? Η αλήθεια είναι ότι δεν πολύ ασχολούμαι με το ποδόσφαιρο. Βέβαια, παρακολούθησα τους αγώνες της Εθνικής. Χάρηκα που πήραμε το Πανευρωπαϊκό Πρωτάθλημα. Κύπελλο, δεν θυμάμαι κιόλας τι ήταν. Πανευρωπαϊκό. Ναι. Πανευρωπαϊκό Πρωτάθλημα. Δεν μπορώ να πω ότι παρακολουθώ το. Θα μου αρέσει όμως σε επίπεδο ενασχόλησης για την άθληση και μόνο. Από μουσική τι ακούτε στο δικό σας ελεύθερο χρόνο? Εγώ προσωπικά ακούω όλα τα είδη που μπορεί να είναι από κλασική, από παραδοσιακή, δημοτική. Ξέρω ότι σ' αρέσουν τα ορχιστρικά περισσότερο. Ναι, η αλήθεια είναι ότι έχω μια ιδιαίτερα δυναμία στα ορχιστρικά γιατί μου δίνουν τη δυνατότητα να ταξιδέψω η φαντασία μου καλύτερα σε οποιοδήποτε πεδίο, ας πούμε, μου δίνει το ερέθισμα της μουσικής. Ωστόσο όμως δεν υπάρχει κάποια συγκεκριμένη είδη που απορρίπτουμε ή δεν μας αρέσουν. Σε όλα τα είδη υπάρχουν πολύ καλά κομμάτια που αξίζει να τα ακούσει ο ακροατής. Ένα από αυτά τα καλά κομμάτια είναι και αυτό που το ονομάζεται χωρίς σύνορα. Γιατί ο ουρανός ενώνει φυσικά, αλλά δεν έχει σύνορα, έτσι δεν είναι? Ναι, ευτυχώς. Για να ακούσουμε το κομμάτι. Travel around every mountain
Αυτό ήταν το κομμάτι που ακούσαμε, είναι πολύ ωραίο. Ένα από τα ωραιότερα. Θέλει κάποιος τώρα που μας ακούει να προμηθευτεί το CD μαζί με το DVD, ας πούμε, που είναι στην ίδια τιμή του CD, το δίνετε δωρεάν. Πού μπορεί να το βρει? Για την ώρα μπορεί να το βρει στα δισκοπολία του Αγρινίου. Και εκτός Αγρινίου θα έλεγα θα μπορούσαν να το βρουν μέσω ίντερνετ, στην ιστοσελίδα που υπάρχει. Να πούμε την ιστοσελίδα. Ναι, είναι www.mybit.gr. Είναι και εύκολο. mybit.gr. Ναι, βεβαίως. Και επίσης μπορεί κάποιος να κάνει και τηλεφωνική παραγγελία. Να πούμε το νούμερο. Ναι. Είναι το 26410 55 726. Μπορεί να κάνει τηλεφωνική παραγγελία και να το σταλεί. Αυτή τη στιγμή υπάρχει μια προσφορά όπου δεν χρεώνται επιπλέον έξοδα μεταφοράς ταχυδρομικά. Αποστολής, ναι. Το στέλνετε εσείς. Ναι, δεν υπάρχει επιπλέον. Υπάρχει μια συγκεκριμένη προσφορά που τρέχει και δεν υπάρχουν επιπλέον έξοδα αποστολής. Να πω ότι θα υπάρξει μια συναυλία όπου θα παρουσιάσετε αυτό το έργο. Όχι τώρα αμέσως, το μέλλον. Θα το θέλαμε πάρα πολύ, αλλά αυτή τη στιγμή δεν έχουμε φορμουλάρει κάτι τέτοιο ακόμα. Είναι δύσκολο κιόλας γιατί είναι χειμώνας και δεν υπάρχουν και χώροι στο Αγρίνιο. Ακριβώς. Ωραία θα ήταν. Πιστεύω όμως ότι κάποια στιγμή θα υπάρξει κάτι ανάλογο. Ναι. Τώρα όχι συναυλία, εντάξει, κάποια παρουσίαση με live εκτελέσεις. Κώστα, πώς διάλεξες τους συνεργάτες σου όσον αφορά τους μουσικούς? Καταρχήν... και να πούμε και τα ονόματά τους βέβαια. Ναι, να πούμε το όνομα της ερμηνεύτριας. Θα μιλήσω μετά για την ερμηνεύτρια. Μετά για τους την μουσικούς πρώτα. Απλά το βασικό κίνητρο ήταν στα συγκεκριμένα όργανα που έπαιξαν live να έχουν μια εμπειρία η μουσική και να έχουμε και κάποια δείγματα δουλειάς τους για να μπορέσουμε να τα αξιολογήσουμε.
Με βάση αυτά, καθίσαμε εκεί στο στούντιο κάποιες ώρες, ακούσαμε κάποια δείγματα, μιλήσαμε με τους μουσικούς και καταλήξαμε ότι μπορούμε να συνεργαστούμε αρμονικά. Ποιοι ήταν μαζί σας? Στην ηλεκτρική κιθάρα είναι ο Νίκος Σόκος, στην ακουστική κιθάρα είναι ο Άκης Αγραφιώτης, φλάουτο σε κάποια κομμάτια έπαιξε ο Νίκος Κατριτζηδάκης και πιάνο έπαιξε ο Χρήστος Αλεξάκης. Τους δύο ξέρω, είναι Αγκρινιώτες, δεν ξέρω οι άλλοι. Όχι, είναι τα υπόλοιπα παιδιά είναι από την Αθήνα. Από την Αθήνα. Η επιλογή της τραγουδίστριας έγινε από σένα, Ιωακήμ, ή και από τους δυο μαζί? Όχι, σε συνεργασία με το στούντιο στο οποίο κάναμε την επεξεργασία του ήχου, είχαμε την ευκαιρία να επιλέξουμε κάποιες φωνές και νομίζουμε ότι αυτή η φωνή της διαλεκτής ήταν αυτό που τέριαζε. Να πούμε το όνομά της για να ακουστεί. Ναι, είναι διαλεκτή Βερτζάγια το όνομα. Είναι Ελληνοαυστραλέζα. Αυστραλοελληνίδα. Το ίδιο είναι. Όχι, είναι διαφορετικό γιατί έχει γεννηθεί στην Αυστραλία. Ήρθε μετά από πολλά χρόνια στην Ελλάδα. Εντάξει. Δηλαδή ξέρει καλά την αγγλική, που είναι η μητρική της γλώσσα. Είναι βασικό αυτό για να μπορέσει να αποδώσει πολύ καλά τους στίχους. Βέβαια, αυτό ήταν το βασικό ερέθισμα. Για να επιλεγείς. Πολύ ωραία φωνή. Είναι καταπληκτική η φωνή της. Θα κάνει καριέρα στην Ελλάδα. Και έχει και μεγάλο εύρος. Η φωνή της, δηλαδή δεν μπορείτε να φανταστείτε, είναι απίστευτο το εύρος της φωνής. Από πολύ χαμηλά μέχρι πολύ ψηλά μπορεί να τραγουδήσει. Και μας εντυπωσίασε και την επιλέξαμε χωρίς δεύτερη σκέψη. Και δεν μας απογοήτευσε. Την ηχοληψία, ποιος σας βοήθησε, ποιος την έκανε? Η ηχοληψία την έκανε ο Γιώργος Πυρηνιωτάκης που ήταν στο στούντιο και σε συνεργασία μαζί κάναμε και το mastering και όλο το γενικότερο ρετουσάρισμα ώσπου να βγει το τελικό αποτέλεσμα. Είχαμε μια πολύ καλή συνεργασία, κατάλαβαν τι θέλαμε τα παιδιά όλα αυτά που συνεργαστήκαμε, μπήκαν στο πνεύμα, τους άρεσε όλη η ιδέα της μουσικής που κάναμε και πιστεύουμε ότι είμαστε όλοι ευχαριστημένοι από το αποτέλεσμα. Είμαι και εγώ πολύ ευχαριστημένος που απόψε μιλήσαμε για αυτό το θαυμάσιο μουσικό έργο και αφού σας ευχαριστήσω να σας ευχηθώ να πάει καλά, ήδη έχει κάνει τα πρώτα βήματα θετικά, να πάει πάρα πολύ καλά για να έχουμε τη δυνατότητα να ακούσουμε τα επόμενα. Ακριβώς έτσι. Ευχαριστούμε και εμείς πάρα πολύ. Εδώ όμως τελειώσαμε. Καλή σας νύχτα και να είστε όλοι καλά.